Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο, ένα αρωματικό κέικ που εγώ το φτιάχνω και σαν βασιλόπιτα κάθε χρόνο. Είναι πολύ ωραίο και μπορεί να το φτιάχνω όλο το χρόνο. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 200 γραμμάρια βιτά, 200 γραμμάρια γιαούρτι, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια αλεύρι, ένα σφινάκι κονιάκ, ένα τσίπουρο, 2 αυγά, 3 γραμμάρια μαστίκα και 1/4 από το κουταλάκι μακλέπι και όποιος θέλει προαιρετικά αποξηραμένα φρούτα και 2 βανίλες και 1 κουταλιά της σούπας ατόνερο, λίγο ξύσμα από πορτοκάλι και από ένα μανταρίνι. Σε μια λεκάνη θα σπάσω 2 αυγά, θα βάλω και τη ζάχαρη και θα τα χτυπήσω πολύ καλά να φρατέψουν. Τώρα θα βάλω και το βιτά μέσα. Θα το χτυπήσω πολύ καλά και αυτό. Θα βάλουμε και το γιαούρτι. Και θα τα χτυπήσουμε πολύ καλά. Τώρα θα ρίξουμε τη μαστίκα και το μακλέπι. Θα βάλουμε και το ξύσμα και το πορτοκάλι και το μανταρίνι. Θα βάλουμε το σφινάκι, το κονιάκ και το τσίπουρο. Και θα χτυπήσουμε ξανά. Τώρα θα βάλω 1 κουταλιά ανθόνερο της σούπας, γεμάτη. Θα βάλουμε και τις βανίλια μας μέσα. Και θα συνεχίσουμε το χτύπημα. Έχω τελειώσει με το χτύπημα, τα έχω χτυπήσει πάρα πολύ καλά. Έχω βάλει 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το έχω κοσκινήσει και θα το βάλουμε από σιγά σιγά. Θα ρίξουμε και ένα φακελάκι baking powder μέσα για να φουσκώσει το γλυκό μας. Έχω χτυπήσει το γλυκό μου, το κέικ μου πάρα πολύ καλά. Τώρα έχω βάλει 100 γραμμάρια καρύδια, τα έχω χοντροκόψει. Έχω βάλει 1 κουταλιά αλεύρι μέσα για να είναι στην επιφάνεια, να μην πάνε στον πάτο. Και θα τα ανακατέψουμε με μια σπάτουλα ελαφρώς. Και θα βάλουμε και αυτά τα αποξηραμένα φρουτάκια, αυτά είναι κατά προτίμηση. Βάζετε όσο θέλετε και καθόλου μπορεί να μην βάλετε. Έτοιμο το κέικ μου. Τώρα έχω λαδώσει ένα ταψάκι 26 εκατοστά περίμετρους και θα ρίξουμε μέσα το υλικό μας για να ψηστεί. Θα το βάλουμε στους 180 βαθμούς για 45 λεπτά περίπου. Θα το δείτε με ένα ξυλάκι, θα το δοκιμάσετε. Σε ένα σιρωτηράκι έχω βάλει λίγη άχα, να την αχνίσουμε τώρα που κρύωσε. Αχνίσουμε καλά. Και όποιος τη φτιάξει και σαν βασιλόπιτα μπορεί να τη στολίσει ανάλογα με τα γούστα του. Αυτό είναι ένα κέικ τώρα έχω φτιάξει εγώ για καθημερινή χρήση.
Τελείωσα με την πίτα μου, τώρα έχει κρυώσει λίγο, θα την κόψουμε να δούμε πώς είναι. Πω, φρός είναι. Μου σκοβολάει. Για δείτε, με τα καρύδια μέσα, με απίθανη και πολύ αφράτη. Δείτε. Τέλεια είναι. Σας προτείνω να τη φτιάξετε και σας αρέσουν οι συνταγές μας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, η Τούρθες Μαμάς θα μας βρείτε. Ευχαριστώ.